Καλή σας μέρα. Δεν το λέω σκεπτικά, έτσι, με χαρά το λέω. Απλά έχω απλώσει εδώ, παιδιά, τον τραχανά που λέμε. Είναι οι πάρα πολλές σελίδες που έχω μπροστά μου για να μπορέσουμε να βγάλουμε σε πέρας την παρουσίαση ενός ανθρώπου μοναδικού. Ένας άνθρωπος ο οποίος άφησε το δικό του στίγμα με το πέρασμά του από αυτή τη ζωή σε επίπεδο δημιουργικότητας αλλά και αγωνιστικότητας μαζί, το ένα δίπλα στο άλλο. Έγραψε ιστορία και αυτή την ιστορία, όσο πιο ταπεινά γίνεται, γιατί μιλάμε για έναν πολύ ταπεινό άνθρωπο, θα προσπαθήσουμε μέσα από την εκπομπή Ώρα Ελλάδας σήμερα εδώ να την παρουσιάσουμε. Είμαι ο Νικόλας Αγγελίδης, Κωνσταντίνος Λούβαρης είναι στη ρύθμιση του ήχου. Στην εκπομπή Ώρα Ελλάδας, η οποία μεταδίδεται κάθε μέρα, ή μάλλον για να είμαστε ακριβείς, Δευτέρα, Τετάρτη, Πέμπτη και Παρασκευή στις 9 και 5 το πρωί Ώρα Ελλάδας και σε επανάληψη την επόμενη μέρα μετά τα μεσάνυχτα στις 2 και 5. Την Τρίτη εμβόλυμα υπάρχει εκπομπή «Άκου να δεις και κοίτα να ακούσεις» με τον Γρηγόρη Νάνη, πάλι την ίδια ώρα. Βιολέτα Πάρα. Βιολέτα Πάρα. Η συγκλονιστική Βιολέτα Πάρα, η οποία γεννήθηκε σαν σήμερα σε ένα μικρό φτωχικό χωριουδάκι στη Χιλή το 1917, εποχή Επανάστασης, Οκτωβριανής Επανάστασης, εποχή η οποία την επηρέασε και πάρα πολύ και δυναμικά όπως πολύ κόσμο, 4 του Οκτώβρη, σε μια ζωή δύσκολη. Όσοι δεν γνωρίζουν τη Βιολέτα Πάρα, να πούμε ότι καταρχήν ήταν ποιήτρια. Ξεκινάμε από την ποίηση που έγραψε, η οποία μελοποιήθηκε, την τραγούδησε, είχε τη σύνθεση στο χέρι της, τη συνέθεσε δηλαδή, και βέβαια είχε πάρα πολύ μεγάλη αγάπη για τη μουσική, στην οποία έχει δουλέψει ως παραγωγός, δημιουργός, συλλέκτρια παραδοσιακών τραγουδιών της πατρίδας της, που είναι πολύ σημαντικό γιατί κατάφερε να μπολιάσει όλη τη μουσική κουλτούρα του τόπου της, της πατρίδας της, του αγώνα που έδινε ο λαός της για ελευθερία, με όλο το σύμπλεγμα των αγωνιών που είχε όλος ο πλανήτης και έχει ακόμα και σήμερα όλος ο πλανήτης, ο δοκιμαζόμενος και αγωνιζόμενος για ισότητα και δικαιοσύνη πλανήτης. Η Βιολέτα Πάρα ήταν και είναι, παραμένει, αυτές οι μορφές δεν φεύγουν ποτέ από τη ζωή, μια συγκλονιστική παρουσία. Και εκτός από αυτά που είπαμε, που έχουν να κάνουν με τη μουσική, με την παράδοση, με την κουλτούρα, με τον πολιτισμό, είχε τρέλα μεγάλη με τη γλυπτική, αλλά παράλληλα ήταν και η φάντρια. Φανταστείτε βέβαια, τώρα μιλάμε σε έναν τόπο που η τέχνη αυτή έχει ένα διαφορετικό τρόπο και στυλ και χαρακτήρα, και πόσο δύσκολο είναι και πόσο αυτό κάνει τους ανθρώπους που είναι μέσα στην καθημερινή αγωνιώδη πορεία για δικαίωση να ηρεμούν, να σκέφτονται, να βασανίζουν όπως και όσο πρέπει το μυαλό τους, έτσι για να φέρουν την ψυχική ηρεμία. Η Βιολέτα Πάρα, η οποία γεννήθηκε σαν σήμερα το 17, είχε μουσική ρίζα, και αυτό πρέπει να το πούμε, γιατί και η αδερφή της και η μητέρα της ήταν από οικογένεια μουσικών. Η αδερφή της δηλαδή έπαιζε μουσική, η μητέρα της ήταν από οικογένεια μουσικών και κατάφερε να κάνει την τέχνη της τρόπο ζωής. Επίσης, στον χώρο του πολιτισμού ήταν και ο αδερφός της, ο Νίκανορ Πάρα, ο οποίος έχει βάρει και το βραβείο Θερβάντες Λογοτεχνίας, ο μεγαλύτερος αδερφός της, ποιητής, έτσι, ο οποίος την στήριξε πάρα πολύ σε όλη αυτή την αγωνιώδη προσπάθεια να βρει τον χαρακτήρα της μέσα στον πολιτισμό. Από πολύ μικρή η Βιολέτα Πάρα πήρε μια κιθάρα, άρχισε να παίζει και άρχισε να γράφει τραγούδια μαζί με τα αδέρφια της. Και ξεκίνησε να παίζει δειλά-δειλά σε μικρούς χώρους, στη Χιλή, με ένα μαγνητοφωνάκι στο χέρι και ένα τετράδιο για να σημειώνει, να κρατάει τις σημειώσεις αυτές, γιατί πήγαινε σε παραδοσιακούς οικισμούς και χωριά και καταλαβαίνετε ότι το κάθε μέρος εκεί στην πατρίδα της είχε και το δικό του πολιτιστικό χαρακτήρα και προφίλ. Κατέγραφε λοιπόν, ιστοριογράφος πραγματικός, και σημείωνε μετά με όλο το κομμάτι της τέχνης που είχε έμφυτα, θα λέγαμε, μπορούσε να δημιουργήσει με βάση αυτά που είχε μάθει και αυτά που ήθελε πλέον να μάθει και στον υπόλοιπο κόσμο. Σιγά σιγά λοιπόν αυτό το μικρό κορίτσι άρχισε να αποκτά δυναμικότητα και κατάφερε
να αποκτήσει δική της ραδιοφωνική εκπομπή όπου παρουσίαζε το δικό της έργο αλλά και μιλούσε για την πολιτιστική κουλτούρα του τόπου της από τόπο σε τόπο, γιατί το λέμε και το επαναλαμβάνουμε ότι υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά. Όπως λέμε εδώ ρε παιδί μου, ότι η μία πλευρά ας πούμε πας εδώ και ακούς υπηρώτικα, από την άλλη ακούς κριτικά, από την άλλη νησιώτικα, παραδοσιακά, ρεμπέτικα. Δηλαδή υπάρχει ένα μεγάλο φάσμα κουλτούρας και συγκεκριμένη ταυτότητα και εκεί στην Χιλή, ένας τόπος ταλαιπωρημένος βία με τον πιο σκληρό τρόπο μέσα από τις πολιτικές καταστάσεις που τις είχαν επιβληθεί από τους ντόπιους άρχοντες εισαγωγικά και τους ξένους που είχαν επιβάλει την εξουσία εκεί στην χώρα της. Μεγάλο ταλέντο, μεγάλη τραγουδίστρια, τραγουδοποιός, συνθέτρια, ποιήτρια, γλύπτρια, ζωγράφος και η Φάντρα. Αυτό της άρεσε πάρα πολύ το τελευταίο κομμάτι. Και βέβαια η Βιολέτα Πάρα είναι ένα τραγούδι το οποίο έχει κάνει το γύρο του κόσμου. Ιδιαίτερα εδώ στην Ελλάδα το έχουμε ακούσει πάρα πολλές φορές. Ιδιαίτερα από την Τζόαν Μπαέζ, αυτοί που είμαστε στη δική μου ηλικιακή περιοχή, σε αυτό το ηλικιακό εύρο, δηλαδή 50 συν, ας το πούμε έτσι. Γράσια Σαλαβίδα, το έχουμε ακούσει τόσες φορές και είναι ένα αναζωογονητικό τραγούδι που σου δίνει μέσα από το πέρασμα των δυσκολιών, μέσα από αυτό που περιδιαβαίνεις όλο αυτό το καθημερινό αγωνιώδες έτσι, σκύρτημα, σου δίνει τη χαρά ότι είναι η ζωή εδώ, αυτή είναι η ζωή, κάνω το καλύτερο για αυτήν και την ευχαριστώ. Ευχαριστώ σε ζωή είναι η μετάφραση του τίτλου του Γκράσια Σαλαβίδα που μας ερμηνεύει τώρα σε πρώτη εκτέλεση η Βιολέτα Πάρα. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro perfecto distingo lo negro del blanco y en el alto cielo su fondo estrellado. En las multitudes el hombre que yo amo. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el oído que en todo su ancho graba noche y día, grillos y canarios, martillos, turbinas, ladridos, chubascos y la voz tan tierna de mi bien amado. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido y el abecedario, con él las palabras que pienso y declaro, padre, amigo, hermano, y luz alumbrando la ruta del alma del que estoy amando. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado la marcha de mis pies cansados, con ellos anduve ciudades y charcos, playas y desiertos, montañas y llanos, y la casa tuya, tu calle y tu patio. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio el corazón que agita su mano,
cuando miro el fruto del cerebro humano, cuando miro el bueno tan lejos del malo, cuando miro el fondo de tus ojos claros. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado la risa y me ha dado el llanto. Así yo distingo dicha de quebranto, los dos materiales que forman mi canto. Y el canto de ustedes que es el mismo canto. Y el canto de todos que es mi propio canto. Gracias a la vida que me ha dado tanto. Σε μετάφραση του Μπάμπη Ζαφυράτου, τον Οκτώβρη του 2020, τη ζωή δοξάζω, γράσια σαλαβίδα. Τη ζωή δοξάζω για όσα μου έχει δώσει. Τα αυγινά μου μάτια που όταν τα ανοίγω, τέλεια ξεχωρίζω το άσπρο από το μαύρο. Και στον ουρανό μου θάλασσα παστέρια. Και μέσα στο πλήθος κείνων που αγαπάω. Τη ζωή δοξάζω για όσα μου έχει δώσει. Και ακούω τους ήχους και στη μουσική τους. Μέρα νύχτα φτάνουν γρίλοι και ειδονάκια, σκύλοι που αληχτάνε και άγρια ανεμοβρόχια και του αγαπημένου μου όλη τριφεράδα. Τη ζωή δοξάζω για όσα μου έχει δώσει. Μου έδωσε τους φθόγκους και το αλφάβητό τους. Και όλα αυτά τα λόγια που αγαπάω να λέω. Μάνα, φίλε, αδέλφια. Και το φως που λάμπει μέσα στα φιλοκάρδια του αγαπημένου. Τη ζωή δοξάζω για όσα μου έχει δώσει. Το ρυθμό έχει δώσει στο βαρύ μου βήμα. Που αργοδιαβαίνει σε χωριά και πόλεις. Σε βουνά και κάμπους, σε γυαλούς και ερήμους. Στην αυλή σου, μέσα και στο σπιτικό σου. Τη ζωή δοξάζω για όσα μου έχει δώσει. Την καρδιά μου δίνει που τη συγκλονίζει. Σαν βλέπω να ανθίζει το μυαλό του ανθρώπου. Το κακό σαν βλέπω που όλο ξεμακραίνει. Σαν βλέπω βαθιά με σταγνά σου μάτια. Τη ζωή δοξάζω για όσα μου έχει δώσει. Μου έδωσε το γέλιο, μου έδωσε το κλάμα. Για να ξεχωρίζω θλίψη από ευτυχία που τα δυο τους φτιάχνουν κάθε μου τραγούδι. Μα και το δικό σας. Το ίδιο αυτό τραγούδι. Και όλον το τραγούδι που είναι και δικό μου. Τη ζωή δοξάζω για όσα μου έχει δώσει. Πάμε να ακούσουμε τώρα άλλη μια δημιουργία της Βιολέτα Πάρα, Viva Dios, Viva la Virgen, το οποίο και αυτό είναι από τις μεγάλες επιτυχίες. Προσπαθήσαμε να μαζέψουμε από εδώ και από εκεί ό,τι καλύτερο μπορούσαμε. Προφανώς και θα έχουμε παραλείψει κάποια τραγούδια που είναι δική σας επιλογής και επιθυμίας. Ζητούμε συγγνώμη γι' αυτό, αλλά εδώ είμαστε και κάποια στιγμή θα το διορθώσουμε. Πάμε. Viva Dios, viva la Virgen. Viva Dios, viva la Virgen, viva la flor del retamo. Viva Dios, viva la Virgen, viva la flor del retamo. Viva novios y padrinos acompañados y hermanos. Novios y padrinos acompañados y hermanos. Viva Dios, viva la Virgen, viva la flor del peral. Viva Dios, viva la Virgen, viva la flor del peral. Vivan los novios que hoy día ya se fueron a casar. Vivan los novios que hoy día ya se fueron a casar.
fueron novios y quedaron bien casados. Ya se casaron los novios y quedaron bien casados. Con la bendición del cura y la del señor vicario. Con la bendición del cura y la del señor vicario. Γράφει τώρα ο Νικανόρ Πάρα, ο αδερφός της, ένα ποίημα το οποίο το ονομάζει «Συνηγορία για τη Βιολέτα Πάρα». Σε μετάφραση, όπως και το προηγούμενο, όπως το ακούσαμε, μεταφρασμένο, τον Γκράσια Σαλαβίδα, μετάφραση του Μπάμπη Ζαφυράτου τον Οκτώβριο του 2021, ένα έργο που γράφτηκε το 1969. Διαβάζουμε ένα απόσπασμα γιατί είναι μεγάλο και ενδεχομένως στην πορεία να διαβάσουμε και κάποιο άλλο σημείο γιατί έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. «Γλυκιά γειτόνισσα της πράσινης σέλβας, αιώνια καλεσμένη του ανθισμένου Απρίλη. Εχθρέ μεγάλε του Βατόμουρου, Βιολέτα Πάρα. Περιβολάρισα, τεχνίτρα του πυλού, ράφτρα, χορεύτρια του διάφανου νερού, δέντρο γεμάτο με πουλιά. Τραγουδιστές, Βιολέτα Πάρα. Τον τόπο όλων έχεις διασχίσει, αγκία πύλη να ξεθάβοντας και χμάλωτα πουλιά μες στα κλαδιά να ελευθερώνεις. Να έχεις την έγνοια πάντα για τους άλλους, όταν δε θα είναι για νηψιό, θα είναι για αρθιά. Πότε θα σκεφτείς τον εαυτό σου, Βιολέτα της Συμπόνιας. Ο πόνος σου είναι ένας κύκλος άπειρος που ούτε ποτέ αρχίζει ούτε τελειώνει. Μα όλα εσύ τα ξεπερνάς, Βιολέτα θαυμαστή. Όταν είναι να χορέψουμε κουέκα, κανένας δεν γλιτώνει από την κιθάρα σου. Μέχρι και οι πεθαμένοι βγαίνουν να χορέψουνε κουέκα, βαλσεάδα. Κουέκα για τη μάχη του Μαϊπού, κουέκα για το ναυάγιο της Σανγκάμος, κουέκα για το σεισμό του Τσιγιάν, για κάθε μία περίσταση. Ούτε Κρυθαροπούλη, ούτε Χιλιάνικο Σινσόντε, ούτε Σορσάλ της Αραουκανίας, ούτε Ορτή και Ελεύθερο και ούτε Εχμαλωτισμένο. Εσύ, μονάχα εσύ και τρεις φορές εσύ, επίγειο πουλί του παραδείσου. Τσαραγγίγια, γαβιώτα του γλυκού νερού, όλα τα επίθετα είναι φτωχά, όλα τα ουσιαστικά είναι φτωχά, για να σε ονοματίσω. Ποίηση, ζωγραφική, το πάρε δώσε με τη γη. Τα κάνεις όλα τέλεια, χωρίς να ζοριστείς ούτε στο ελάχιστο, σαν κάποιον που πίνει μία κούπα κρασί. Αλλά στους γραμματείς και φαρισαίους δεν αρέσεις και κλείνουν την πόρτα του σπιτιού σου και σου κηρύχνουν τον πόλεμο μέχρι θανάτου. Βιολέτα πονεμένη. Επειδή δεν τίνεσαι παλιάτσος, επειδή δεν αγοράζεσαι, μα ούτε και πουλιέσαι, επειδή μιλάς της γης τη γλώσσα, Βιολέτα, άνθος της χυλής. Επειδή εσύ ξεκαθαρίζεις τα πάντα επί τόπου. Και πώς να σε αγαπήσουνε, αναρωτιέμαι. Κάτι θλιμμένοι κυβερνητικοί, σταχτόχρωμοι όπως οι πέτρες της ερήμου. Έτσι δεν είναι? Ενώ εσύ, τον άνδεον Βιολέτα, άνθος από τις ακτής της Κορδιγέρες, είσαι μια αστήρευτη πηγή ανθρώπινης ζωής. Η καρδιά σου ανοίγει όταν θέλει, η θέλησή σου σφαλίζει όταν θέλει και η υγεία σου σαλπάρει όταν θέλει. Ανάντι. Φτάνει μονάχα εσύ να πεις τα νόματά τους και τότε τα χρώματα, τα σχήματα σηκώνονται και περπατάνε σαν το Λάζαρο, ψυχείται και σώματι. Κανένας δεν βαριγκωμάει όταν εσύ τραγουδάς χαμηλόφωνα ή όταν φωνάζεις σαν να σου κόβουν το λαιμό, Βιολέτα ηφαιστιακή. Πάμε να ακούσουμε «Θα ακούω καντέλος ποέτας» και επανερχόμαστε.
Pablo de Roca es bueno, pero Vicente vale el doble y el triple, dice la gente. Pablo Neruda, uy, ay, ay, con se queda te agarra, hija no para. Και συνεχίζουμε με το ποίημα του Νικανόρ Πάρα, του αδελφού της Βιολέτας Πάρα. Αυτό που πρέπει να κάνει ο ακροατής είναι να κρατήσει ευλαβική σιγή, γιατί ξέρει πολύ καλά κατά πού πάει το τραγούδι σου. Αυτοί που βγαίνουν είναι κεραυνοί μέσα από τη φωνή σου και ταξιδεύουν στα τέσσερα σημεία του ορίζοντα, φλεγόμενοι εσύ του θερισμού, του τρίγου μαυρομάτα, Βιολέτα Πάρα. Είσαι κατηγορούμενη για τούτο και για τ' άλλο. Σε ξέρω εγώ και λέω το ποια είσαι. Ω αρνάκι εσύ που ντύθηκε σαν λύκος, Βιολέτα Πάρα. Σε ξέρω καλά, αρχαία αδελφή, βορρά και νότε της βασανισμένης μας πατρίδας, Βαλπαραίσο βυθισμένο προς τα πάνω, νησί του Πάσχα. Η αίρια κουγιάκα του Αντακόγιο, η φάντρα στο Γαϊτανάκι και στο Αδράχτη, Μαστόρισα, αρχαία, μικρών αγγέλων, Βιολέτα Πάρα. Οι βετεράνοι του 79 κλαίνε όταν να κλαίσει ακούνε. Μέσα στην άβυσσο της θεοσκότεινης νυχτιάς, λιχνάρι του αίματος, μαγείρισα, γκουβερνάντα, πλήστρα, κορίτσι, εσύ για όλες τις δουλειές, για όλες τις κόκκινες φωτιές μέσα στα σούρουπα, Βιολέτα Πένθυμη. Δεν ξέρω τι να πω τούτη την ώρα, γυρίζει το κεφάλι μου, γυρίζει, λες και έχω πιει όλο το κόνιο, αδελφή μου. Πού θα βρω τώρα άλλη Βιολέτα? Έστω κι αν τριγυρίζω σε πόλεις και σε κάμπους ή κάθομαι στον κήπο σαν ανάπηρος. Για να σε δω καλύτερα τα μάτια μου σφαλίζω και στις ευτυχισμένες μέρες πάω πίσω. Ξέρεις τι βλέπω? Τη σταμποτή ποδιά σου με τις βούλες. Τη σταμποτή ποδιά σου με τις βούλες. Ποταμέκα οτίν, Λαουτάρο, Βίγια Λέγρε. Ήταν το 1927. Βιολέτα Πάρα. Αλλά δεν εμπιστεύω με τα λόγια. Πες μου, γιατί δεν αναδύεσαι από τον τάφο να τραγουδήσεις, να χορέψεις, να ταξιδέψεις στην κιθάρα σου? Τραγούδισέ μου ένα ξέχαστο τραγούδι, ένα τραγούδι που ποτέ δεν τελειώνει, ένα τραγούδι τίποτα άλλο, ένα τραγούδι είναι το μόνο που ζητάω. Τι σου κοστίζει γυναίκα δέντρο λάνθιστο, εγέρθητη ψυχήτε και σώματι από τον τάφο και κάνε με τη φωνή σου τις πέτρες να εκραγούνε, Βιολέτα Πάρα. Αυτό είναι το μόνο που θέλω να σου πω. Συνέχισε να πλέκεις τα σειρματόσκηνά σου, τα πόντσο σου, τα ροουκάνικα, εκείνα εκεί τα πύληνα σταμνάκια σου από το κιντσαμαλί. Συνέχισε να γυαλίζεις μέρα νύχτα το τορομύρο σου από ξύλο ιερό, χωρίς να βασανίζεσαι, χωρίς δάκρυα ανώφελα. Ή άμα σ' αρέσει με δάκρυα καυτά και να θυμάσαι ότι είσαι ένα αρνάκι απλά που ντύθηκες σαν λύκος. Volver a los 17 después de vivir un siglo es como descifrar signos sin ser sabio competente. Volver a ser de repente tan frágil como un segundo. Volver a sentir profundo como un niño frente a Dios. Eso es lo que siento yo en este instante fecundo. Se va enredando, enredando, como en el muro la hiedra, y va brotando, brotando, como el mosquito en la piedra, como el mosquito en la piedra, y ay, sí, sí, sí. Mi paso retrocedido, cuando el de ustedes avanza, el arco de las alianzas ha penetrado en mi nido. Con todo su colorido se ha paseado por mis venas y hasta las duras cadenas con que nos ata el destino. Es como un diamante fino que alumbra mi alma serena.
se va enredando, enredando como en el muro la hiedra, y va brotando, brotando como el mosquito en la piedra, como el mosquito en la piedra, y sí, sí, sí. Lo que puede el sentimiento no lo ha podido el saber, ni el más claro proceder, ni el más ancho pensamiento. Todo lo cambia al momento, cual mago condescendiente nos aleja dulcemente de rencores y violencia. Solo el amor con su ciencia nos vuelve tan inocente. Se va enredando, enredando como en el muro la hiedra, y va brotando, brotando como el mosquito en la piedra, como el mosquito en la piedra, y sí, sí, sí. El amor es torbellino de pureza original, hasta el feroz animal susurra su dulce trino, detiene a los peregrinos, libera a los prisioneros. El amor con sus esmeros al viejo lo vuelve niño, y al malo solo el cariño lo vuelve puro y sincero. Se va enredando, enredando como en el muro la hiedra, y va brotando, brotando como el mosquito en la piedra, como el mosquito en la piedra, y ahí sí, sí, sí. De par en par la ventana se abrió como por encanto, entró el amor con su manto como una tibia mañana, al son de su bella diana hizo brotar el jazmín, volando cual serafín al cielo le puso arete, y mis años 17 los convirtió el querubín. Se va enredando, enredando como en el muro la piedra, y va brotando, brotando como el mosquito en la piedra, como el mosquito en la piedra, y sí, sí, sí. Το 1934 η Βιολέτα Πάρα γνώρισε τον Λουίς Σερεσέδα, ο οποίος ήταν μηχανοδηγός, οδηγούσε τις γραμμές των τρένων, λειτουργούσε εκεί πέρα σε διάφορες διαδρομές μέσα στη χώρα φυσικά, και αυτή ήταν η δουλειά του, μηχανοδηγός. Παντρεύτηκαν το 1938 μετά από μια σχέση 4 ετών, όπου βέβαια τα έβρισκαν σε πάρα πολλά πράγματα, και εκεί σε αυτή την τετραετία από το 1934 μέχρι το 1938 ήταν που η Βιολέτα Πάρα άφησε λίγο παραπέρα τη μουσική για να αφοσιωθεί περισσότερο στην οικογένειά της και να δημιουργήσει και δύο παιδιά, τον Αγχέλ, ο οποίος είναι ο μικρότερος, το 1943, και την Ιζαμπέλα το 1939. Να πούμε ότι ο σύζυγός της, ο Λουίς Σερεσέδα, ήταν μέλος του Κομμουνιστικού Κόμματος της Χιλής και φυσικά και η ίδια, και έδωσε πολλές μάχες σε εκείνη την περίοδο προσπαθώντας να ανατρέψουν όλη αυτή την δύσκολη κατάσταση που είχε δημιουργηθεί στη Λατινική Αμερική συνολικά, με την επιβολή των ιδεολογιών ερχόμενων από το εξωτερικό και την επιβολή του καπιταλιστικού συστήματος και του ιμπεριαλιστικού συστήματος σε βάρος της χώρας τούτης, της βασανισμένης πολιτικά χώρας. Και βέβαια η παρουσία της στο Κομμουνιστικό Κόμμα ήταν πάρα πολύ σημαντική, όχι λόγω της γνώσης της, όχι λόγω της μουσικής της παιδείας, όχι λόγω της καριέρας που την έκανε γνωστή στη Λατινική Αμερική και σε ολόκληρο τον κόσμο, αλλά γιατί ήταν ένα δραστήριο στέλεχος μαζί με τον σύντροφο της ζωής της, και δεν ξέχναγε ποτέ ούτε τις καταβολές της, ούτε από εκεί που ήρθε. Θα το δούμε και αυτό μετά, ποιες ήταν ακριβώς οι καταβολές και πόσο δύσκολα ήταν τα παιδικά της χρόνια. Μέσα από το πέρασμα των χρόνων, μέσα από τις επιτυχίες της που θα μπορούσαν να την κάνουν να διαφοροποιηθεί και να γίνει ένα τελείως διαφορετικό άτομο. Το έχουμε δει, συμβαίνει πολλές φορές, αμέτρητες φορές. Να ξεχάσει τα πάντα και να μπει σε αυτό τον κυκαιώνα των άλλων απολαύσεων, ληστικών
υλικών και οικονομικών. Δεν το έκανε. Παρέμεινε πιστή στο Κομμουνιστικό Κόμμα, έδινε μάχες και μάλιστα μέχρι το 1967 που έφυγε από την ζωή ήταν μπροστάρισα. Και βλέποντας και το τι γίνεται στη Χιλή, πάντα ζούσε μέσα σε μια εσωτερική απόγνωση, μια θλίψη, και τα τραγούδησε όλα αυτά που ένιωθε για όλα όσα γίνονταν στην πατρίδα της, σε βάρος του λαού της πατρίδας της. Ακούμε τώρα την Ζαρντινιέρα. Η Βιολέτα Πάρα ήταν ένα από τα 9 παιδιά της οικογένειας. Ο πατέρας της, Νίκανορ Πάρα Αλαρκών, ήταν μουσικός, ήταν μάλλον δάσκαλος μουσικής, για να είμαι πιο σαφής, ενώ η μητέρα της, Κλαρούσα Σαντοβάλ Ναβαρέτε, είχε μεγαλώσει στο χωριό και ήξερε πιο πολύ τις παραδόσεις. Ήταν η Φάντρα. Και ήταν αυτή όμως η οποία είχε μεγάλο μουσικό ταλέντο και βοήθησε τη μικρή Βιολέτα Πάρα να μάθει να παίζει κιθάρα και να τραγουδάει, και ιδιαίτερα στον παραδοσιακό χώρο, δηλαδή της έμαθε παραδοσιακά τραγούδια. Τώρα, ανάμεσα στα αδέλφια της, 8 αδέλφια και αδελφές είχε, έτσι, είναι σίγουρα ο Νίκανορ Πάρα, ο οποίος έζησε μέχρι το 2018, ακούσαμε και το ποίημα που της έχει αφιερώσει. Είναι ο επίσης παραδοσιακός μουσικός Ρομπέρτο Πάρα, που έζησε μέχρι το 1995. Ενώ ο γιος της, Αγχέλ Πάρα, και η κόρη της, Ιζαμπέλα Πάρα, επίσης έχουν εμπλακεί με τον χώρο της μουσικής, έτσι περισσότερο με το πιο νέο στυλ της χιλιανής μουσικής. Παράλληλα και τα εγγόνια της, τα παιδιά δηλαδή και της Ιζαμπέλας και του Ανχέλ, ασχολούνται με την μουσική. Καντόρες και ρεφλεξιονάν τώρα. Πάμε!
voz, gime y se agita como león, como queriéndose escapar. ¿De dónde viene su corcel con ese brillo abrumador? Parece falso el arrebol que se desprende de su ser. Viene del reino de Satán, toda su sangre respondió, quemas el árbol del amor, deja cenizas al pasar. Prisionero del placer y siervo de la vanidad, busca la luz de la verdad, mas la mentira está a sus pies. Gloria le tiende terca red y le aprisiona el corazón, en los silencios de su voz él se va ahogando sin querer. La candileja artificial le ha encandilado la razón, dale tu mano amigo sol en su tremenda oscuridad. Canta, digo yo, no se consigue responder. Van a la abeja sin su miel, van a la voz sin segador. ¿Es el dinero alguna luz para los ojos que no ven? 30 denarios y una cruz, responde el eco de Israel. ¿De dónde viene tu mentir y a dónde empieza tu verdad? Parece broma tu mirar, llanto parece tu reír. Su conciencia dijo al fin, cántale al hombre en su dolor, en su miseria y su sudor, y en su motivo de existir. Cuando del fondo de su ser, de entendimiento así le habló, un vino nuevo le endulzó las amarguras de su hiel. Oye su canto un asadón, que le abre surcos al vivir, a la justicia en su raíz, y a los raudales de su voz, en su divina comprensión. Luces brotaban del cantón. Η Βιολέτα Πάρα μαζί με τα αδέρφια της άρχισαν σιγά σιγά, δειλά δειλά, να περιδιαβαίνουν τα διάφορα χωριά εκεί γύρω στην περιοχή τους και με την βοήθεια της οικογένειάς τους να κάνουν κάποιες μουσικές παραστάσεις. Ο πατέρας τους, ο οποίος και αυτός είχε την κλίση, όπως είπαμε, προς τον χώρο της μουσικής, δεν τα κατάφερε να επιβιώσει και οικονομικά, αλλά και να μπει στο χώρο της μουσικής όπως ήλπιζε και φανταζόταν και ονειρευόταν, και τελικά αυτό του δημιούργησε μεγάλο πρόβλημα με το αλκοόλ, από το οποίο και πέθανε έτσι. Στα τελευταία χρόνια της ζωής του ήταν αλκοολικός και είχε πολύ έντονα προβλήματα υγείας. 2 χρόνια μετά τη γέννηση της Βιολέτα, πρέπει να πούμε και έχει σημασία, το 1919 δηλαδή, η οικογένεια φεύγει και πηγαίνει στο Σαντιάγκο. Και μετά από 2 χρόνια, το 1921, μετακομίζει στο Λαουτάρο και το 1927 στην πόλη Τσιλιάν. Εκεί λοιπόν ξεκινάει ουσιαστικά η καριέρα, στο πούμε έτσι, της Βιολέτα, μαζί με τα αδέρφια τους να τραγουδούν, να παίζει η ίδια κιθάρα και να την ακολουθούν η Χίλτα, ο Εδουάρντο και ο Ρομπέρτο, και ξεκίνησε σιγά σιγά, δειλά δειλά, να δημιουργεί και δικά της τραγούδια. Άρεσε πάρα πολύ αυτό στον κόσμο, τα 4 αδέρφια που βρίσκονταν στα χωριά τους και τραγουδούσαν παραδοσιακά τραγούδια, ερμήνευαν παραδοσιακά τραγούδια, αλλά και όπως είπαμε είχε και το τετραδιάκι της παραπόδας και σημείωνε την κουλτούρα της κάθε περιοχής συγκεκριμένα και δημιουργούσε τραγούδια και μουσική γύρω από αυτή. Το 1929 ήταν όταν έφυγε ο πατέρας της με το μεγάλο πρόβλημα του αλκοολισμού και φυματίωση, και αυτό δημιούργησε μεγάλη διάσταση στην οικογένεια και οικονομική δυσπραγία, μεγάλη οικονομική δυσκολία. Ξεκίνησε λοιπόν τόσο η Βιολέτα όσο και τα αδέρφια της, πέρα από την μουσική που δεν τους απέφερε σε εκείνο το επίπεδο κάποιο οικονομικό κέρδος, να δουλεύουν για να μπορέσουν να κρατήσουν ζωντανή την οικογένεια. Το 1932, δηλαδή, για να δούμε πόσο ήταν, 17 με 32, ήταν 15 ετών, έτσι, πλέον η Βιολέτα Πάρα, μαζί με τον αδερφό της Νίκανορ, μετακόμισαν στο Σαντιάγκο και ξεκίνησε το σχολείο
για να μπορέσει να ανταπεξέλθει. Και εκεί, σε εκείνη την περίοδο, έμεινε μακριά από τη μητέρα της, με συγγενείς. Μετά όμως επέστρεψε μαζί με την μητέρα της και τα άλλα αδέλφια της και έζησαν περίπου το 35-36 όλοι μαζί. Ήταν πολύ σημαντικό το κομμάτι της οικογένειας και του δεσίματος για την Βιολέτα Πάρα. Πάμε. Formaba un casamiento, todo cubierto de negro, negro novios y pairino, negro cuñados y suegro, el cura que los casó era de los mismos negros. Cuando empezaron la fiesta, pusieron un mantel negro, luego llegaron al postre, se sirvieron higos secos y se fueron a acostar. Debajo de un cielo negro. Y allí están las dos cabezas de la negra con el negro. Y amanecieron con frío, tuvieron que prender fuego. Carbón trajo la negrita, carbón que también es negro. Al golero y a la negra vino el médico del pueblo. Recetó en plato de barro, pero del barro más negro, que le dieran a la negra zumo de maqui del cerro. Ya se murió la negrita, que penaba al pobre negro, la puso dentro de un cajón, cajón pintado de negro, no prendieron ni una vela, ay qué velorio tan negro. Βρισκόμαστε σε μια περίοδο στα τέλη της δεκαετίας του 30 με αρχές της δεκαετίας του 40. Ο πόλεμος και η άνοδος του φασισμού έχει αρχίσει στην Ευρώπη. Υπάρχει έντονη επιρροή στη Χιλή από την ευρωπαϊκή μουσική. Υπάρχει ένας ευρωσυγκεντρωτισμός ό,τι αφορά τη μουσική παιδεία, ιδιαίτερα στα αστικά κέντρα. Και το ξεκίνημα της μουσικής καριέρας της Βιολέτα Πάρα τη βρίσκει σε αυτή την περίοδο. Εργάζεται σε διάφορα νυχτερινά κέντρα όπως το El Tordo Azul και το El Popular στην περιφέρεια του Μαπότσο, όπου εκεί πλέον αντιδρά σε όλη αυτή την ευρωμουσική κουλτούρα που υπάρχει και την πίεση που υπάρχει από την Ευρώπη να μπει με τον τρόπο της μουσικής της επιβολής και στη Λατινική Αμερική, και ξεκινάει να παίζει μπολέρος, μεξικάνικα τραγούδια και άλλες έτσι παραδοσιακές μουσικές που έγιναν επιτυχίες στην πορεία. Αυτό μέχρι το 38, όπως είπαμε, το 38 ξεκινάει την οικογένειά της και μέχρι το 44 έχει βγει λίγο στο περιθώριο. Μπαίνει όμως αμέσως μετά δυναμικά, και ενώ τα παιδιά της είναι ακόμα μικρά, και ξεκινάει να παίζει σε διάφορα κέντρα με το ψευδώνυμο Βιολέτα Ντε Μάιο ή Βιολέτα του Μάι, όπου αρχίζει πλέον να τραγουδά μόνο ισπανικά τραγούδια. Το ρεπερτόριό της είναι από τραγούδια της διάσημης Αργεντίνας τραγουδίστρας Λολίτα Τόρες και του μουσικού χώρου προερχόμενα από την Αργεντινή, αλλά μετά στην πορεία, ξεκινώντας και σε θέατρα το 1945, αρχίζει και βάζει πολύ έντονα για πρώτη φορά την παραδοσιακή μουσική, τη μουσική του τόπου της μέσα στις παρουσιάσεις αυτές. Το 1945, με το τέλος του πολέμου, εμφανίζεται σε ένα θέατρο μαζί με τα παιδιά της, την Ιζαμπέλα και τον Αγχέλ. Και αμέσως μετά ξεκινάει με την αδελφή της Χίλντα, την καριέρα της την περνάει σε ένα άλλο επίπεδο, δημιουργώντας ένα, ας το πούμε, μικρό συγκρότημα, οι αδελφές Πάρα, όπου και έγραψαν και διάφορα τραγούδια που κυκλοφόρησαν σε δίσκους από την RCA Victor. Έχει αρχίσει πλέον να γίνεται γνωστή σε όλη την Λατινική Αμερική και παράλληλα γίνεται γνωστή πλέον και στην Ευρώπη. Το 1952 μπαίνει με τα μπούνια στην παραδοσιακή μουσική, έχοντας την προτροπή από τον αδερφό της Νίκανορ, και αρχίζει να βγάζει όλο αυτό που είχε μάθει από τις περιουδίες της σε διάφορα χωριά και τόπους της Χιλής, το κομμάτι της τοπικιστικής κουλτούρας, δημιουργώντας 1.000 παραδοσιακά τραγούδια που έμειναν στην ιστορία.
con su reflejo, maldigo los azulejos, destellos del arroyuelo, maldigo del bajo suelo, la piedra con su contorno, maldigo el fuego del horno, porque mi alma está de luto, maldigo los estatutos del tiempo, con su bochorno, ¿cuánto será mi maldigo la cordillera de los Andes y de la costa, maldigo señor langosta y larga faja de tierra, también la paz y la guerra, lo franco y lo veleidoso, maldigo lo perfumoso, porque mi anhelo está muerto, maldigo todo lo cierto y lo falso, con lo dudoso, ¿cuánto será mi? Maldigo la primavera con sus jardines en flor y del otoño el color, yo lo maldigo de veras. A la nube pasajera la maldigo tanto y tanto porque me hace tan quebranto. Maldigo el invierno entero con el verano embustero. Maldigo profano y santo, ¿cuánto será mi? Maldigo la solitaria figura de la bandera, maldigo cualquier emblema, la Venus y la Araucaria, el trino de la canaria, que como si su planeta, la tierra y toda su grieta, porque me aquejan pesar. Maldigo del ancho mar su puerto y su planeta, ¿cuánto será mi? Maldigo luna y paisaje, los valles y los desiertos, maldigo muerto por muerto, y el vivo de rey apaje, el ave con su plumaje, yo lo maldigo a porfía, las aulas, la sacristía, porque me aflige en dolor, maldigo el vocablo amor con toda su porquería, ¿cuánto será mi? Maldigo por fin lo blanco, lo negro con lo amarillo, obispos y monaguillos, ministros y predicando. Yo los maldigo llorando, lo libre y lo prisionero, lo dulce, lo pendenciero, le pongo mi maldición en griego y en español por culpa de un traicionero. ¿Cuánto será mi dolor? Μετά από 10 χρόνια γάμου με τον Σερσέντα, το 1948 έγινε το διαζύγιο, δεν τα βρήκε το ζευγάρι και η πάρα τότε ερωτεύτηκε και παντρεύτηκε τον Λουίς Σάρτσε το 1949, κάνοντας την Κάρμεν Λουίζα, η οποία γεννήθηκε εκείνη την χρονιά, και γέννησε άλλο ένα παιδί, την Ροζίτα Κλάρα, το 1952. Το παιδί αυτό πέθανε το 1955, όταν η Πάρα ήταν σε περιοδία στην Ευρώπη. Το 1955 ξεκίνησε την περιοδία της στην Ευρώπη, στο Παρίσι, συνέχισε το 1962 στο Ελσίνκι, το 1963 και πάλι στο Παρίσι, και εμβόλυμα πάρα πολλές περιοδίες σε όλη τη Λατινική Αμερική, όπου κυριολεκτικά την λάτρευαν. Το τραγούδι «Gracias Alavida», ευχαριστώ Ζωή για όσα μου έδωσες, γράφτηκε το 1966, λίγο μετά το χωρισμό της με τον επί πολλά χρόνια σύντροφό της, και κυκλοφόρησε το 1967 στο δίσκο «Las últimas composiciones», «Τελευταίες συνθέσεις». Είναι το τελευταίο άλμπουμ πριν βάλει τέλος στη ζωή της το 1967. Δυστυχώς
στις 5 του Φλεβάρι. Έλεγε λοιπόν η Βιολέτα Πάρα: «Γράφε όπως θέλεις, χρησιμοποίησε όποιους ρυθμούς σου βγαίνουν, δοκίμασε διαφορετικά όργανα, κάτσε στο πιάνο, κατάστρεψε το μέτρο, φώναξε αντί να τραγουδήσεις, φύσα την κιθάρα και χτύπα τον κόρνο, μίσησε τα μαθηματικά και αγάπησε τους τροβίλους. Η δημιουργία είναι ένα πουλί που δεν έχει σχέδιο πτήσης, που ποτέ δεν θα πετάξει σε ευθεία γραμμή». Αυτή ήταν λοιπόν η Βιολέτα Πάρα, ήταν και είναι πάντα. Και κλείνουμε και ολοκληρώνουμε το αφιέρωμα με αυτό που έλεγε και ήταν το σημείο αναφοράς της ζωής της. «Τρέχει στις φλέβες μου κόκκινο αίμα. Αν και σε εσάς, τότε είμαστε σύντροφοι». Marcado, ay, ay, ay.